Καλησπέρα παιδιά, δεν σου Γιόλο Gamer εδώ και θα πρέπει να βρω κάπου να βάλω αυτό το χρόνο. Πρέπει να βρω κάπου να βάλω αυτό το χρόνο, εδώ θα το βάλω. Όχι, εδώ λίγο πιο κάτω. Ναι, τέλος πάντων, παίζουμε Minecraft σε μια καινούρια solo σειρά που σκέφτηκα να κάνω. Τέλος πάντων, έχουμε ανοίξει έναν κόσμο εδώ πέρα και θα παίξουμε Minecraft μόνοι μας. Όχι multiplayer, γιατί με δυσκόλεψε αρκετά το θέμα multiplayer, καλύτερα εδώ ο χρόνος. Τέλος πάντων, και έχουμε μια καινούργια εφαρμογή που γράφει record, η οποία βάζει και pause στο βίντεο και βολεύει πάρα πολύ, και μπορείς να κάνεις και σκίτσο. Εσάς δεν σας ενδιαφέρουν τόσο πολύ αυτά, αλλά γενικά σας ενημερώνω την αναβάθμιση του καναλιού μου. Άμα θα έχετε δει σε προηγούμενα βίντεο, έχω πάρει και καινούργια ακουστικά για το κανάλι, και επειδή τα παλιά χάλασαν και δεν είχαν και μικρόφωνο τα παλιά. Τι είναι αυτά? Όλο λαγκαρισμένους κόσμους έχει εδώ συνέχεια. Δεν πειράζει, λοιπόν θα πιάσουμε να επιβιώσουμε, να το πω έτσι. Λίγο το βράδυ θα χρειαστούμε ένα σπαθί, ένα τσεκούρι, για το βράδυ γενικώς, μία ξύνα, σόβελ όχι και τόσο, αλλά σίγουρα θέλουμε torch. Λοιπόν, δεν χρειαζόμαστε άλλα torch. 2 λεπτά να οργανωθούμε. Εδώ. Και θα βάλουμε και την αξίνα μας εδώ. Το torch. Προς το παρόν είμαστε μια χαρά. Θα μας χτυπήσουν ζόμπι. Η επίθεση των ζόμπι. Έχω μείνει με ένα heart. Λοιπόν, θα τους ξεφύγω και θα πάω να θαυτώ κάπου και θα κόψω το βίντεο. Θα φάω καναβέλος και τότε την πάτησα στο σίγουρα. Πέθανα. Λοιπόν, τώρα που είχα πάει δεν έχω ιδέα. Να με. Λοιπόν, πραγματάκια μου. Λοιπόν, δεν μας βλέπει τόσο πολύ ο τέτοιος. Να πάρουμε τα πράγματα μας γρήγορα και να φύγουμε. Και το κράνος. Έχουμε χάσει αρκετά hit. Το θαυτώ εδώ πέρα και θα... Πού πήγαν τα υπόλοιπα πράγματα? Αφήστε το καλύτερα, δεν χρειάζεται να ξαναπεθάνουμε. Δεν ήταν κάτι τόσο σημαντικό. Το chest plate χάσαμε. Λοιπόν, θα κόψω το βίντεο και τα λέμε μόλις ξημερώσει. Λοιπόν, παιδιά, τον σκοτώσαμε το σκελετό. Φαίνεται όμως ότι δεν έχουμε τόσο πολύ κίνηση από mobs. Και πήρα και μερικά από τα πράγματα. Φαίνεται όμως ότι το μαγεμένο το chest plate το χάσαμε. Δεν το βρίσκω. Να το! Βρήκαμε λοιπόν και το chest plate. Πλέον έχουμε armor. Λοιπόν, πεθαίνουμε.
Πω, δεν γίνεται χάμος από mob. Κακό αυτό. Τι θα έχουμε να σκοτώσουμε τώρα. Λοιπόν, προς το παρόν, εγώ λέω να κόψουμε ξύλο. Αυτό θα κάτσει μαζί μου να το κάνετε, μην το χέσουμε τελώς το βίντεο. Όλα off camera. Θα μαζέψω λίγο ξύλο μαζί σας, θα κόψω πάλι το βίντεο λογικά. Και θα χτίσουμε ένα ωραιότατο σπιτάκι. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο σπίτι. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, το τσεκούρις πάμε καλά, εντάξει δεν πάω καλά. Λοιπόν, όχι αγελαδίτσα μου, μην εδώ κοντά μου. Έλα το. Καλά έπεσα εγώ ίδια μες στην τρύπα. Λοιπόν, να βάλουμε και το chest plate. Το καλό με το MCP Master, με το, όχι MCP Master, με το Minecraft από το, άστο, σκάτω αγελάδα, έλα εδώ να πεθάνεις. Καλά, 3 κρέατα. Ξεκίνησε λίγο χάλια η σειρά μας, αλλά φαίνεται ότι εξελίσσεται πολύ καλά. Sugar canes. Αυτό ακριβώς όπου χρειαζόμαστε. Αλλά δεν βρίσκω καθόλου grass και αυτό δεν είναι καλό. Ναι, να πάω να σπάσω λίγο το crafting table. Δεν χρειάζεται να αφήνουμε παντού crafting table. Παρόλο που έχουμε κοντά δάσος και λοιπά. Σκέφτομαι να ξεκινήσω και μια survival island σειρά με νησάκι, δηλαδή να είμαστε σε νησί. Μου φαίνεται μια καλή ιδέα. Προς το παρόν θα κρατήσουμε αυτές τις 3 σειρές που έχουμε, όπου και στις 3 έχει γυριστεί στο Multicraft, έτσι όπως ονομάσαμε την πρώτη, η οποία ξεκίνησε, που είναι κάπως πιο περίεργο γιατί είμαστε σε νησάκι, ναι μεν, αλλά τι γίνεται. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε κάτι. Λοιπόν, προς το παρόν επαύριστον, να μην μας έρχονται ειδοποιήσεις και μας εκνευρίζουν και μας χαλάνε το βίντεο. Δεν μας νοιάζει κανείς τι κάνει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν,
θα σκοτωθώ, είμαι σίγουρη. Θα πέσω από κάνα δέντρο. Λοιπόν, φαίνεται ότι έχουμε αρκετά πυκνό δάσος εδώ πέρα. Και αυτό είναι καλό. Αχ, τέλεια, θα κάνουμε κρεβάτι. Προς το παρόν τα πρόβατα θα τα μαζεύουμε. Δεν θα τα σκοτώνουμε γιατί δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος. Σκέφτομαι να ψάξουμε να βρούμε καμιά σπηλιά προς το παρόν. Να κάνουμε κάνα mine. Αλλά όχι να ψάχνουμε υπογείως για σπηλιά. Να δούμε κάποια η οποία είναι στην επιφάνεια. Θα βολέψει πιο πολύ γιατί θα ξέρουμε και πού είναι. Ενώ άμα πάμε για mining, μπορεί η σπηλιά η οποία θα βρούμε να... Αχ, pumpkin. Τέλεια. Θα το κάνουμε σπόρο για να έχουμε και